Καλησπέρα. Καλησπέρα, μπα. Γεια σου. Τι κάνεις? Μια χαρά, διάφορες εφημερίδες εδώ πέρα. Έχω κάτι να σου πω. Τι έγινε, παιδί? Μας πιάσανε με τον Λάκη να κλέβουμε ένα ψιλοκατζίδικο. Τι? Μας πιάσανε να κλέβουμε ένα ψιλοκατζίδικο. Τι ψιλοκατζίδικο? Και μας πήγανε και αυτόφορο. Αλλά ήρθε ο πατέρας του Λάκη, ο κ. Μπάμπης, και πλήρωσε την εγγύηση. Μεθαύριο είναι η δίκη. Τι κάνετε κολόπεδο? Τι κάνετε κολόπεδο? Είσαι σοβαρός? Είσαι σοβαρός γάμο την πουτάνα μου? Ολυμπιακός! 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 Είσαι σοβαρός γάμο την πέρα μου γάμο? Κολόπεδο! Τράβα μέσα ρε πούστη! Τράβα μέσα! Τώρα δεν βάλω! Αντέξεις κότα! Αντέξεις! Γαμώ την πουτάνα μου γαμώ! Στο διάλο! Τράβα μέσα! Σήκω! Τράβα μέσα! Πήγα εδώ ρε! Γαμώ το σπίτι σου κολόπεδο! Καλοπούστικο! Στο διάλο! Μαλάκα! Ωραία κάνει ρε! Γαμώ το! Πάμε μέσα. Έλα λίγο. Ναι, διοικητής, ναι, έλα. Δηλαδή, εντάξει. Δεν ήταν τους πατεράδες σας. Πριν. Ο δικός μου δεν θα μπορέσει να έρθει. Γιατί, τι κάνει. Λείπει στη δουλειά. Σε τι δουλειά. Λείπει στη δουλειά. Με φούντες, τι δουλειά με. Είναι για δουλειά. Πες μου τι δουλειά παρέα, αφού τον κάνεις, τι μου λες ψέματα, τι δουλειά. Αυτό δεν θα μπορέσει να έρθει. Αφού το μίλησα εγώ, προσωπικά μίλησα, έπεθα. Καλά, εντάξει, συγγνώμη. Μαλάκα! Εντάξει, συγγνώμη! Δεν μιλήσεις, μαλάκα!